Έσανε τρίγι νεκ, παιδιά, και στη Ρωσία έρθαν μετέρα τώρα και ξέραν και καλά ελληνικά. Άρα πήγαν κορονοϊός, τώρα πήγαν σέβα να πει σε ένα φαρμακείο, εκεί γίνεται χάμος. Κόσμος αφαίρεσε στο φαρμακείο, μπαίνει ατέν οι τρεις πέσουν στο φαρμακείο και λείπνε το φαρμακοποιό από μακρά, βαρκίζνε. Κυρία φαρμακοποιέ! Κυρία φαρμακοποιέ! Ναι. Λέει ο φαρμακοποιός, ορίστε, ποιος φωνάζει? Λέει εγώ. Λέει, τι θέλετε κυρία μου και φωνάζετε? Φάρμακο για μουνόψινες έχετε? Εκείνος λέει ο φαρμακοποιός, πώς μιλάτε έτσι μες στο φαρμακείο, τι είναι αυτά που λέτε? Και αν δεν τραπέζετε λίγο, εδώ είναι φαρμακείο, έχει κόσμο μέσα. Τι είναι, και γρικό, πώς να λέει αυτό? Λέει, πες σου, ρώτα, φάρμακο για φτύρες έχετε? Εγώ θα σας καταλάβω, θα σας εξυπηρετήσω. Φύγετε τώρα, λέει, έχω πολύ κόσμο, δεν μπορώ να νευρίασα. Ελάτε αύριο να σας εξυπηρετήσω. Ξαναπάνε τα άλλη την ημέρα. Κόσμος απ' στο φαρμακείο, μπαίνει να πέσει τρίο στα τουμπά. Κυρία φάρμακο πηγέ. Λέει, ορίστε, τι θέλετε? Λέει, φάρμακο για φθύρες έχετε? Πώς κυρία μου, λέει, έχουμε, πώς δεν έχουμε? Καλά, τότε δώτε μας για 3 μουνία.